Χαίρετε, χαίρετε! Στην Biker εδώ. Δεν λέω καλημέρα. Άσε με να μιλήσω στα παιδιά, σε παρακαλώ. Για λίγο μην γκρινιάζεις. Λοιπόν, με βλέπετε με αυτό το άθλιο μαλλί, καραντινάτο μαλλί, χάλια. Έχω να κουρευτώ εδώ και ένα μήνα. Χάλι μαύρο, αδιόρθωτο. Λοιπόν, έχω να σας κάνω μία ανακοίνωση πριν το βίντεο, πριν ξεκινήσουμε το βίντεο. Η ανακοίνωση είναι ότι λόγω της καραντίνας δεν θα μπορώ να βγαίνω έξω με τη μηχανή και να κόβω βόλτες από εδώ και από εκεί. Ναι, οκ, το να στείλω ένα μήνυμα ότι πάω σούπερ μάρκετ ή ότι πάω φαρμακείο είναι εφικτό, αλλά είναι λίγο προκλητικό εν καιρό καραντίνας να βγαίνω εγώ έξω και να βγάζω βιντεάκια και να δείχνω ουσιαστικά ότι πάω βόλτα, παρόλο που πάω μέχρι το φαρμακείο ή μέχρι το σούπερ μάρκετ, έστω αυτό. Οπότε δυστυχώς δεν θα μπορώ να κάνω motovlog αυτόν τον καιρό μέχρι να τελειώσει η καραντίνα. Αλλά προφανώς δεν θα σας αφήσω έτσι. Θα έχουμε βιντεάκια μέσα από το σπίτι, βιντεάκια με την παρέα, βιντεάκια έτσι που θα ράζω, θα κάνω κανένα Q&A, θα σας έχω σε εγρήγορση. Παρασκευή θα βγαίνει βίντεο, live θα γίνεται την Τρίτη, δεν θα αλλάξει τίποτα. Το μόνο που θα αλλάξει είναι ότι πλέον δεν είναι εφικτό να γίνονται motovlog τις Παρασκευές. Είναι λίγο προκλητικό. Οπότε, για να είμαστε σωστοί και τυπικοί, θα κάνουμε βιντεάκια, αλλά μέσα από το σπίτι. Παρεΐστικα, σήμερα το PC build και ούτω καθεξής. Και ξαναλέω, δεν υποκαθιστά το motovlog κανένα βίντεο. Η Παρασκευή είναι του motovlog. Αυτό θα γίνει τώρα και μόνο για τώρα, λόγω της καραντίνας. Αυτά, παιδάκια μου, φιλάκια πολλά. Φιλάκια και από τον Ντουσέιν ή αλλιώς Ντους. Φιλάκια στα παιδιά. Μπράβο. Μπράβο, κουραμπιέ μου. Και εσείς απολαύστε το βίντεο. Τσάου. Επιπλέον, κάποια στιγμή πρέπει να μάθω να κοιτάω επιτέλους την κάμερα. Πάμε στο βίντεο. Κάντε με subscribe. Γράφει. Ναι. Γράφει. Έλα εδώ. Κανόνες να κάνεις βασαρίες εκεί. Μαλάκα, γιατί κάνεις έτσι κάτω, το φαίνεται μέσα στην κάμερα. Είσαι καθώς. Κάρτα από εδώ. Πήγαινε έξω. Ωραία μαλάκες για το ρε. Θα όλο το φως μαλάκα. Λοιπόν, καφέ πήρες. Καλησπέρα. Καλημέρα ρε μαλάκα, 10 η ώρα το πρωί. Καλημέρα. Στην Biker εδώ. Δεν με έχετε συνηθίσει, εννοείται έτσι. Με PC, δηλαδή από εκεί που ξεκινήσαμε με μηχανές και με αυτά και με το ένα και το άλλο, καταλήξαμε εδώ, σε PC. Προφανώς και δεν θα μείνουμε εδώ. Ένα βίντεο που γίνεται για ψυχαγωγικούς λόγους, ξεκάθαρα. Σας ρώτησα στο live, σας ρώτησα στο προηγούμενο βίντεο αν θέλετε να κάνουμε ένα τέτοιο τύπου βίντεο, κάτι ξεχωριστό. Να μην αντικαταστήσει το motovlog, εννοείται. Motovlog κανάλι είμαστε. Motovlog κανάλι θα παραμείνουμε, το πάμε αυτό. Οπότε αποφάσισα να επενδύσω με λίγα λόγια σε ένα PC, γιατί και τη δουλειά μου θα έκανα πιο εύκολα και περισσότερο υλικό για εσάς θα έβγαζα. Οπότε μόνο καλό πιστεύω θα κάνει. Άλλο που ξύλωσα την τσέπη μου και χάλασα ένα χιλιάρικο. Και το μαγαζί που τα πήρα, ούτε τα φανάκια δεν μου έκανε δώρο, ρε φίλε. Τίποτα. Έδωσα ένα χιλιάρικο και δεν μου έδωσε ούτε φανάκι. Ρε φίλε. Μην πεις ποιο είναι το μαγαζί. Εννοείται πως δεν θα πω ποιο είναι το μαγαζί, το κολομάγαζο, όχι. Είμαστε σπίτι μου, το έχουμε μετατρέψει σε στούντιο. Βάλτερ, κόβει το φως. Έχω φέρει το φίλο μου τον Αντώνη, ηλίος manager. Μεγαλύτερο κανάλι στην Ελλάδα. Ναι. Έχω ξαναπεί, είναι το παιδί το οποίο μου δίνει τα μπιτάκια που βάζω πίσω από το motovlog που απλά πατάω πάνω με τη φωνή μου. Καταλάβατε εννοώ. Του πιέζω να κάνει κανάλι, δεν κάνει. Θα κάνει όμως. Σουν, μου το έχει υποσχεθεί ότι θα κάνει. Λοιπόν, για να μην βγαίνουμε από το πρόγραμμά μας και αυτά, θα πάμε κατευθείαν στο PC Build. Τι θα κάνουμε σήμερα? Θα φτιάξουμε το PC και ξέρουμε και δεν ξέρουμε. Έχουμε φέρει το φίλο μου τον Βάλτερ, ο οποίος ξέρει να μας βοηθήσει λίγο. Γιατί, οκ, μπορεί να έχουμε εμείς βασικές γνώσεις, αλλά καλή θεωρία. Η πράξη είναι δύσκολη. Σωστά. Αυτό λοιπόν να διαφωνείς μου, ρε που. Ξεκινάμε με δύο φανάκια 120 της Arctic. Σωστά το πω. Είναι πολύ decent φανάκια. Είναι λευκά, δεν είναι ούτε RGB τίποτα. Γενικά δεν πήραμε ένα τσίρκο PC. Πήραμε PC για δουλειά. Επιλέξαμε να μην φτιάξουμε RGB. Βάλτε, έχει τσίρκο PC. Συμφωνείς και εσύ. Οπότε, αυτά τα δύο φανάκια έχουμε για ψήξη και τέτοια. Πάιραν φύγανε. Αλλά μιας και πέσανε να τις δείξουμε. Πες ότι θα το βάλεις και front, ρε μαλάκα, θα τα βάλουμε μπροστά. Τα φανάκια θα τα βάλουμε μπροστά. Εδώ. Για καλύτερο Airflow. Με συμπληρώνει αυτό το παιδί. Σε κάθε κίνησή μου. Για καλύτερο airflow, ναι, όπως λέει ο φίλος μας ο Βάλτερ. Μαλάκα, δεν μπορείς πολύ. Είσαι πολύ creepy, ρε φίλε. Είναι πιο μεγάλο από την τουλάπα. Είναι λοιπόν το φανάκι που είναι πίσω από το PC για το airflow. Έφερνει αέρα από πίσω, από μπροστά, φραπ, θα βγει. Ουσιαστικά τα δύο μπροστά βάζουν κρύο αέρα και το πίσω βγάζει το ζεστό. Σαν την εξάτμιση στο αυτοκίνητο, ας πούμε. Άσχετο. Λέγεται exhaust. Έτσι λειτουργεί. Περνάν μέσα από Το σύστημα. Μέσα και Ναι. και ο ζεστός. Ωραία, άρα τα μπροστά βγάζουν κρύο αέρα, τα πίσω. Δεν ξέρω. Δεν μπορούσε να λείπει ρέψιμο, εννοείται. Λοιπόν, για RAM έχουμε δύο ντυμάκια 8 GB το καθένα, οπότε έχουμε σύνολο 16. Πιστεύω ότι είναι αρκετά. Οκ, δηλαδή 32 είναι overkill, πιστεύω. Τι είναι? Είναι η RAM της Corsair, η σειρά Vengeance. Είναι πάρα πολύ γνώριμη στο κοινό αμαξόκαυλων, θα έλεγα. Των υπολογιστόκαυλων.
Ναι, είναι. Ρε μαλάκα, τα πω ρε μαλάκα. Άτσε με να μιλήσει. Συγχρονισμένες στα 3200 MHz. Τι είναι? Πώς το είπες? Στα 3,2 MHz. Χρονισμένη, όχι συγχρονισμένη. Είναι χρονισμένες στα 3,2 MHz. Τα 3,2 GHz. Λοιπόν, έχουμε αυτές, έχουμε τις RAM, έχουμε τα φανάκια. Δεν είμαι καλός σε αυτά. Αν μου λέγατε να σας παρουσιάσω εξατμίσεις, φέρνει εξατμίσεις στην παλιά να την παρουσιάσω. Εκεί την έχω, θα σας δείξω μετά στο τέλος. Το πιο βασικό. Ναι, στον πυρήνα του συστήματος. Έχουμε πάει σε Ryzen 5. Έχουμε πάει στο 5 το Ryzen στο 3600X. Θέλαμε να πάμε στον 7. Απλά αυτό που μου λέγανε και τα παιδιά, όχι, εκτός ότι ήταν overkill, ήταν ότι θα είχε και bottleneck με την κάρτα γραφικών. Που θα την παρουσιάσουμε σε λίγο και θα σας εξηγήσω. Είναι πάρα πολύ καλός επεξεργαστής, τα κάνει όλα. Πόσα threads, πόσα. 612 είναι. 612 πρέπει να είναι, δεν είμαι σίγουρος, δεν κόβω κεφάλι. Ναι, 612. Όχι. 4,4 GHz max boost Και 3,8 και 3,8 base. Πάμε στον SSD. Ουσιαστικά δεν είναι SSD, είναι M2. Έχουμε επιλέξει ένα M2 της Samsung, τον 970 Evo Plus. Και αυτός είναι πάρα πολύ γνωστός, πιο γρήγορος από SSD. Μιλάμε για top τεχνολογίες εκεί πέρα. Εντάξει, θα παίζαμε κάπου πιο δυνατά. Εδώ πέρα θα βάλω μόνο Windows, θα βάλω ένα παιχνιδάκι, κάνα Sony Vegas για τα βίντεο, κάνω ένα Photoshop κτλ. Για να τρέχουμε πιο γρήγορα. Οπότε ήταν must. Αν όχι SSD, σίγουρα M2. HDD έχει παλιώσει πλέον, απλά και μόνο για τα αρχεία. Τον οποίο τον έχω εδώ. Έχω τον παλιό μου, για να μην χάσω τα αρχεία. Είναι ένας πολύ απλός στη Seagate. Είναι του 1 τέρα. Πολύ decent. Δεν θυμάμαι καν πόσο έκανε, να σας πω την αλήθεια. Αν το αφήσω έτσι θα πάθει κάτι. Την άλλη καλύτερα. Τον αφήνω από την άλλη γιατί φοβόμαστε. Πάμε στο. Γιατί είναι τόσο βαρύ αυτό? Πάμε στο τροφοδοτικό. Έχουμε ένα τροφοδοτικό της Corsair, το TX650M. Είναι 80 plus gold η πιστοποίηση. Όταν παίρνεις ένα τέτοιο σύστημα, το α και το μέγα είναι το τροφοδοτικό σου. Άμα πάρεις κανένα τροφοδοτικό μούφα και αφήσεις την τύχη σου στη ΔΕΗ, άστο. Δεν υπάρχει περίπτωση, κάποια στιγμή θα κάνει ένα blackout, θα κάνει κάτι οτιδήποτε και θα κλαις το καημένο το σύστημά σου χωρίς λόγο. Οπότε πάντα 80 plus πιστοποίηση τουλάχιστον. Εδώ έχουμε και gold ακόμα καλύτερα. 650W, βάλτε ρε αρκετά, δεν είναι? Είναι πολύ κομπλέ. Το τροφοδοτικό είναι semi-modular, δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Θα δει ο Βάλτερ να μας το εξηγήσει. Τι μαγά μου λες, πες ότι είναι semi-modular, δεν ξέρω τι σημαίνει. Άμα δεις ουσιαστικά, έχει πάνω μόνο το τέτοιο. Έχει μόνο αυτό που είναι το 16 είναι 12 στο μπουτσόν. Ναι, ναι. Που είναι για το ρεύμα. Όλα τα άλλα τα βάζεις εσύ. Όλα τα υπόλοιπα τα βάζεις εσύ. Οπότε αν εσύ έχεις ένα. Σκληρό π.χ. Ναι. Δεν χρειάζεται να βάλεις κάτι. Οπότε τα είπε ο Βάλτερ, δεν χρειάζεται να πω περαιτέρω λόγια. Καλύτερο cable management. Και επειδή φτάσαμε στο ψητό, στο zoom, σε αυτά τα δύο τα κουτάκια. Ξεκινάμε με τη μητρική. Βαρετή. Έχετε μπιφτέκι γαλοπούλα. Βαρετή. Πάμε στην RTX. Μητρική έχουμε μια μητρική της MSI, την 470XM. 6470 Gaming Plus. Ναι, έχουμε της MSI την X470 Gaming Plus, Max, όλα, ό,τι έχει και δεν έχει, σε ονόματα το έχουμε εδώ πέρα. Είναι πολύ καλή κάρτα, είναι με το τελευταίο το καινούργιο το chipset, οπότε άμα αλλάξει η γενιά θα μπορώ να σηκώσω και την επόμενη γενιά. Κάνω λαθός, κάτι θα πεις, σε βλέπω. Έχεις λάθος, δεν είναι το τελευταίο chipset, το τελευταίο chipset είναι το X570. 570, ναι. Αυτό είναι το προηγούμενο. Α, είναι το πρώτο τελευταίο chipset. Okay. Δεν είμαι διαβασμένος. Έχω εδώ το cheat. Έχω εδώ. Όχι, δεν υπάρχει κάτι. Θα μπουν όλα. Έχω το cheat, ρε φίλε, εδώ πέρα. Έχω, ας πούμε, το σκονάκι μου. Εδώ πέρα ο Βάλτερ ξέρει τα πάντα χωρίς λόγο. Ούτε δουλεύει σε κανένα μαγαζί με υπολογιστές, τίποτα. Απλά τα ξέρει. Και χαλάει λεφτά σε υπολογιστές. Αυτά. Και πάμε στο σκυλί του πολέμου. Στο zoom. Έχουμε επιλέξει για καρτούλα την RTX 2060, όχι τη Super, την απλή. 6 GB κάρτα. Τι άλλο έχουμε να πούμε για αυτήν? Της MSI. Άλλα επίπεδα πρόσφυσης. Ταχύτητας. Μιλάμε για CB400 τώρα ταχύτητα στυλ, τέτοια βάση. τόσο γρήγορο. Και πιο πολύ. Εντάξει. Δεν υπάρχει πιο πολύ. Δεν υπάρχει πιο πολύ γρήγορα από το CB400 παλιό μου. Έχουμε την RTX. Θέλαμε στην αρχή να πάμε στην 1660 Ti. Κάνω λαθός, όχι. Αλλά ο Βάλτερ, όντας είπαμε γνώση του αντικειμένου, λέει ότι επειδή έχουν πέσει οι τιμές της RTX και επειδή θα βγει καινούργια γενιά RTX, η 2060 είναι μια πάρα πολύ καλή λύση, θα μας βγάλει καιρό πολύ, τα κάνει όλα. Όλα, δηλαδή παιχνιδάκια, αυτό δεν μιλάμε τώρα για LOL, μιλάμε για πολύ βαριά παιχνίδια του τύπου Witcher, του τύπου PUBG, του τύπου GTA RP. Πόσοι παίζετε ξέρετε πόσο βαρύ είναι και θα μας βγάλει ασπροπρόσωπους, ελπίζω. Το τέλος που δεν το είπαμε, πρέπει να το πούμε στην αρχή, έχουμε ένα κουτί της Aerocool, το Cylon White, είναι ένα mid κουτί, okay.
Δεν ήθελα ένα πολύ μεγάλο να μου πιάνει το χώρο, αλλά ούτε ένα πολύ μικρό όπως είχα παλιά, γιατί ήθελα να έχει χώρο, ρε παιδάκι μου, για cable management, airflow και τέτοια. Έχει καντήσει η ιδέα. Πρέπει να σταματήσει αυτό. Πλάγια έχουμε τζαμάκι με υπερκαγκουριά. Γουστάρω τρελά. Εδώ πέρα, όταν θα το ανάψουμε, θα δείτε και έχουμε και ένα. Όσοι δεν ξέρετε το κουτί, υπάρχει μια έκπληξη. RGB, λεντάκι αυτό. Δεν μιλάω, είπα πολλά. Το κουτί θα βάλουμε και κοντινά πλάνα. Έχει ένα vent λέγεται. Σίτα. Μια μαγνητική, ναι. Μια μαγνητική σίτα. Τι είναι, ρε μαλάκα. Πώς λέγεται αυτό στο βόθρο στην τουαλέτα? Συμφωνεί. Συμφώνει. Ένα μαγνητικό συμφών. Είναι μια μαγνητική σίτα λοιπόν, η οποία τη βάζεις, τη βγάζεις, την κάνεις, την γουστάρεις από. Έχει χώρο για 3 φανάκια εισαγωγής. Εισαγωγής, όχι από εξωτερικό, εισαγωγή. Από κάτω έχουμε και άλλη σίτα για το τροφοδοτικό. Πολύ καλό αυτό, το εκτιμάμε. Ένα exhaust, το hybrid. Και μέσα θα σας το δείξω και από κοντά. Έχει. Τώρα βαριέμαι να το ανοίξω. Έχει αρκετό χώρο, έχει ήδη. Θα μιλήσουμε στο στήσιμο. Για την ώρα απλά λέμε για την εμφάνιση. Ωραία, η εμφάνιση είναι πολύ δυνατή. Αν και μου ήρθε μια γρατζουνιά εγώ και μου πιάσαν τα OCD μου και τρελάθηκα. Δεν θα τη δείξω. Είναι μικρή, αλλά ξέρεις, είναι άμα είσαι οσιντάς και παίρνεις κάτι καινούριο και πληρώνεις 1.000 ευρώ γι' αυτό, όταν σου έρχεται με γρατζουνιά, σου γυρνά τα λαμπάκια, μαλάκα. Δεν νομίζω ότι έχει μείνει κάτι άλλο. Νομίζω ότι τα ορολόγια είναι περιττά. Πάμε να ξεκινήσουμε το build. Σταδιακά θα σας λέμε τι κάνουμε. Αυτά δεν θα σας αφήσουμε ανενημερωμένους. Αυτή τη λέξη δεν την έχουμε. Θα σας έχουμε ενήμερους. Αυτό θα λέω. Λοιπόν, αδειάσαμε τα πάντα πάνω από το τραπέζι και ξεκινάμε φυσικά με τη motherboard, όπως ξεκινάνε όλοι οι φυσιολογικοί άνθρωποι. Αλλά εμείς. Δεν τον ανοίγουμε μαχαίρι. Γιατί θέλω να παιδευτώ. Πειράζει. Φέρ μαχαίρι. Είδατε, ενισχυμένο το στούντιο, τα έχει όλα. Μην ρωτήσετε γιατί και τι και πώς. Στούντιο το λέμε εμείς. Δεν είναι σπίτι μου, είναι στούντιο. Είναι στούντιο! Αν πιστεύουμε εμείς ότι είναι στούντιο, είναι στούντιο. Ψηφίστε τα comment. Όχι ανοιχτό ψαλίδι γιατί είναι κακοτυχία. Μάλιστα. Important, please read before. Δεν υπάρχει καμιά περίπτωση. Μπορώ να μιλάω κι εγώ στην κάμερα. Μπορεί να μιλάς, να τα πάντα. Ωραία, λοιπόν. Πού κοιτάμε, εκεί. Γενικά να αναφέρουμε ότι η Ryzen σειρά, ρε παιδί μου, της AMD έχει πολύ δυνατά φανάκια, οπότε δεν χρειαζόμαστε εξωτερική ψήξη, ας πούμε. Είμαστε πολύ κομπλέ με το φανάκι το οποίο έρχεται ο επεξεργαστής. Οπότε δεν χρειάζεται να πάμε σε κάτι άθερμα. Δεν έχεις εσύ ένα φανάκι, ένα τέτοιο, μια ψήξη. Τι φωνή είναι αυτή που έχει. Χαλά την έδωσα στον αδερφό μου. Μην ρωτήσεις γιατί. Γιατί είμαι ένας σιχαμερότατος κουραμπιές. Κάτσε, είναι πιο δυνατή άλλη. Έχω μεσάρι, την έχει αγοράσει. Όχι, Cooler Master. Καλά κασίναδος. Λοιπόν, αυτό δεν το χρειαζόμαστε, φεύγει, ούτε αυτό το χρειαζόμαστε. Α, ομορφάντρα μου. Τι έχει μέσα, για δες, για βοήθα. Έχει backlit. Έχει κάτι αυτοκολλητάκια που τα γουστάρουμε πολύ. Ξεκινάμε με τον Μηδιό. Όχι, με τον πυρήνα. Δεν είναι τίποτα δύσκολο, έχουμε πει, τα ξέρετε. Ανεβάζει αυτό το τσουνάκι. Προσεκτικά όμως, γιατί τι γίνεται. Στους Intel, τους επεξεργαστές, είναι πάνω τα πινάκια. Πάνω στη μητρική. Στους Ryzen είναι πάνω στον επεξεργαστή. Και άμα στραβώσεις τίποτα, στράβωσες κι εσύ. Οπότε πάμε σιγά σιγά, όμορφα και ωραία, και τον ακουμπάμε. Βλέπουμε ότι μπήκε μια χαρά. Και κάνεις ένα τσακ, κλείνεις. Και μπήκε χλάτσι, τίποτα. Βλέπεις ότι δεν κουνιέται, δεν πάει πουθενά. Και για εσάς τους οσιντάδες που ξέρω, όσοι ξέρετε, ότι λες άμα ακουμπήσεις εδώ κάτι θα πάθει, δεν πάθει τίποτα. Τι έκανε μόνο. Λοιπόν, πάμε στον Mi 2, ο οποίος ρε μαλακά μπορεί να έχει και από εδώ πίσω και να το βάζουμε τσάμπα και να φαίνεται, αλλά δεν πειράζει τώρα. Κοιτάξτε μια πουτσίτσα. Πόσα λεφτά κάνει. Μια κούκλα μαλάκα. Πόσο κάνει! Θα σου πω το μηδίο. Θέλω να μου κρατάς το πουλί. Λοιπόν, Mi 2. Δεν είναι τίποτα δύσκολο. Τον ακουμπάς, πετάγεται στο τσουνάκι, τον πατάς και μπαίνει. Δεν είναι τίποτα δύσκολο. Δεν είναι τίποτα δύσκολο. Δεν είναι τίποτα δύσκολο. Ρε μπρο, ο Mi 2 κουμπώνει με κάτι διδάκια, κάτι αρχίδι. Να. Ωραία. One eternity later. Κάθε πισάς έχει φάει μια φορά στη ζωή του φρίκι. Εμείς φάγαμε φρίκι χωρίς λόγο και αιτία. Δεν βρίσκαμε πώς θα κουμπώσουμε τον M2 πάνω. Δεν βρίσκαμε τη βίδα που κουμπώνει πάνω από τον M2. Ψάχναμε τη motherboard, ψάχναμε τον M2 από το κουτί του, τίποτα. Και τελικά είδαμε στη motherboard και εμείς κοιμόμασταν και δεν βλέπαμε. Οπότε, πάμε να τοποθετήσουμε τον M2 τώρα. Αντώνη, πήγαινε λίγο στα εργαλεία έξω και ψάξε αν έχω μικρό κατσαβίδι. Μήπως έχω ένα μικρό στραβοκατσάβιδο, κάτι τέτοιο, ρε φίλε. Έτοιμος και M2, πάμε στις RAM γρήγορα. Η RAM δεν είναι τίποτα δύσκολο. Εάν κολλήσουμε και στις RAM, να μην τίποτα. Σκεφτείτε για να γολίσαμε στον M2. Τι κάνεις, ρε βλάκα. Σκεφτείτε για να γολίσαμε στον M2 τι θα γίνει στη συνέχεια. Στο cable management και σε αυτά. Εκεί είναι όλο το ζουμί, φίλε. Εγώ δεν μπορώ, σου πάει είμαι ο συντάς. Θέλω το cable management να είναι δυνατό. Και περιμένω πολλά.
Και περιμένω πολλά από σένα. Bro. Chill. Πάμε για την ψύχτρα, η οποία είναι και οι ψύχτρες καινούργιες. Νομίζω από την γενιά 2 αλλάξανε οι ψύχτρες, Είχαν παλιά κάτι άλλες που δεν ήταν και τόσο καλές. Έχει print stall πάνω στο. Ξεβίδωσε αυτά, κάνει μια χάρη. Και πάστα πάνω, οπότε δεν χρειάζεται να βάλεις τίποτα. Είναι plug and play, τίποτα. Μια χαρά. Εδώ ο φίλος μου Σοφάλτη μας βοηθάει με τις βίδες, μπορείς. Πες και τη μαγιά με το logo. Α, ναι. Συνήθως, ρε παιδί μου, συνήθως, επειδή άμα δείτε ο επεξεργαστής, δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα, μην μπορεί να κάνει focus, έχει αυτό το logo εδώ πέρα και αυτό βρίσκει στις RAM. Κατά βάση το βάζεις από την αντίθετη από τις RAM. Δηλαδή η RAM είναι εδώ, το logo θα μπει από εκεί. Οχ. Θέλει πίεση αυτό. Δεν το σφίγγεις πολύ σφιχτά, μη σπάσεις μέχρι εκεί να αρχίσει τα κλάκα κλούκα και να νιώσεις ότι έσφιξε. Είμαστε εδώ. RAM, M2 πάνω, CPU και CPU fan. Αυτά. Πλέον δεν χρειαζόμαστε τίποτα από όλα αυτά. Τα πετάμε στην άκρη και παίρνουμε το κουτί γρήγορα. IO Shield εδώ, σαν τα cables. Μην αφήνεις αυτό το ψαλίδι, θα πεθάνουμε. Εδώ έχουμε το κουτί. Οι βίδες είναι χειρόβιδες. Μπορεί να τις κάνεις και με κατσαβίδι, αλλά εντάξει, τώρα να κάθεσαι να σφίγγεις full δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει λόγος. Μέχρι και τα air up σου φέρουνε, το εκτιμώ. Έχει τα space receipt εγκατεστημένα. Εντάξει, πλέον όλες οι εταιρείες το κάνουν. Αλλά ένα thumbs up για αυτό, γιατί μπορεί και να μην το κάνανε. Μπορεί να σου λέγανε στα φέρουν απλά, βάλτε εσύ μόνο σου. Αν και δεν τα έχει όλα, βλέπεις. Εδώ δεν έχει. Μουνό Έρκουλ. Not sponsor. Έρκουλ, το νου σου, Έρκουλ. Θα βάλω τις τανάλιες. Θα τις βάλουμε όλες τις βίδες. Γιατί καλό είναι να τις βάζω όλες λόγω γείωσης και μόνο. Τόση ώρα τι κάναμε, προσπαθούσαμε να φτιάξουμε κάπως. Ξέρεις, τα LED, αυτά τα RGB μπροστά, τα φανάκια να τα ρυθμίσουμε. Τα έχουμε φτιάξει όλα. Έχουμε βάλει, όπως βλέπετε εδώ πέρα, τα φανάκια πάνω κάτω. Έχουμε φτιάξει τα switches, αυτά τα LED, όλα τα κτλ. Αυτά ήταν λίγο δύσκολο. Πρέπει να δούμε τώρα τη motherboard, είναι λίγο χρονοβόρο. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να το κάνω βίντεο αυτό. Έχουμε αυτό το καλό το οποίο περισσεύει και είναι το SATA. Είναι δηλαδή για τις κάρτες SD εδώ πέρα πάνω. Δεν θα το χρειαστώ ποτέ, αλλά θα το δω στο τέλος να δω τη φάση με αυτό. Μήπως μπαίνει δηλαδή, ξέρω εγώ, στο τροφοδοτικό ή κάτι τέτοιο που δεν νομίζω. Οπότε τώρα πάμε να ανοίξουμε το τροφοδοτικό, μιας και μιλάμε για αυτό. Ουσιαστικά τι έμεινε, τροφοδοτικό και κάρτα. Η κάρτα είναι το εύκολο, το τροφοδοτικό είναι το παλούκι. Το παλούκι γιατί έχει πάρα πολλά καλώδια. Πάλι καλά, όπως είπε και ο Βάλτερ, είναι modular, δηλαδή βάζεις ό,τι γουστάρεις. Ναι, semi-modular τέλος πάντων, παιδί μου. Βγάζεις πράγματα, βάζεις πράγματα, κάνεις ό,τι θέλεις. Μαλάκες είναι βαρύ. Εδώ έχουμε το καλώδιο του τροφοδοτικού. Εδώ έχουμε 4.000 καλώδια SATA και διάφορα άλλα που δεν νομίζω να κάνουν. Τα air up, μπράβο, και το τροφοδοτικό το ίδιο. Το υπόλοιπο δεν το χρειαζόμαστε, το πετάμε. Αυτό είναι. Το κάνεις έτσι. Έλα, σιγά, δεν πάθει τίποτα. Λοιπόν, εδώ έχει αυτό το κολλητάκι, κάτι το βγάλουμε. Γιατί καυλώνω απλά. Μάλιστα. Τροφοδοτικό λοιπόν, φτιάχνουμε τροφοδοτικό και ξαναγυρνάμε. Είσαι πολλά κιλά, μαλάκα. Πήγαινε να του πέσω καφέ πάνω στον καναπέ. Βλέπεις, δεν είναι τελείως. Εδώ και εδώ θα το κουμπώσουμε. Ποιο εδώ, ποιο εκεί. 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 Ναι, εδώ χάνεις δύο βίδες. Πάμε. Λοιπόν, ζουλάπια μαλάκα, πήγα να κάνω μαλακία, το τράβηξα. Ζουλάπια κουραμπιέδες. Τι έγινε εδώ τώρα. Τα κάναμε εδώ πέρα, τα σουλουπώσαμε. Από ό,τι βλέπετε εδώ είναι το cable management άψογο. Έχουμε φτιάξει εδώ πέρα μπροστά να είναι πολύ clean, ρε παιδάκι μου. Αυτή εδώ την παπάντζα δεν μπορούσαμε να την αποφύγουμε δυστυχώς. Έχει για δύο κάρτες, σε περίπτωση που χρειαστείς. Εγώ θα έχω μία κάρτα, οπότε θα το κάνουμε μετά air up έτσι και θα το κουμπώσουμε. Μια χαρά. Όλα είναι κομπλέ, θέλω να πιστεύω. Έχουμε βάλει τα φανάκια από ό,τι σας έδειξα και πριν. Δεν θυμάμαι αν σας τα έδειξα. Εδώ έτσι, πάνω και κάτω. Και το cable management από εδώ ήταν πάρα πολύ καλό. Μας βγήκε πάρα πολύ καλά. Και δοκιμάσαμε και το καπάκι που είναι σιρταρωτό και μπήκε κουφέτο. Είναι πολύ κυρίλε. Είναι πολύ minimal το κουτί, μας αρέσει πολύ. Οπότε τώρα τι κάνουμε. Βάζουμε ένα tie wrap εδώ πέρα για να το. Αυτό θα το ξυλώσω κάποια στιγμή, δεν παίζει. Cable management από άλλο πλανήτη. Πρώτο μας ουσιαστικά build και βγήκε πάρα πολύ καλό. Δεν το περίμενε, το περίμενε εσύ. Μπρο, έχω μπιλτάρει πολλά. Για μένα μιλάω, ρε φίλε, για μένα μιλάω, δεν μιλάω για σένα. Λοιπόν, οπότε βάζουμε το πίσω το backplate και κουμπώνουμε το back PC case αυτό. Και φτάνουμε στο σημείο που όλοι περιμέναμε, που όλη την ώρα φτιάχναμε το build για αυτό εδώ το συγκεκριμένο κύριο, κυρία, για αυτό το τέρας. Είναι η κάρτα γραφικών, δεν θα μπορούσε να είναι άλλη. Είναι 1600 κυβικά, 150 άλογα, turbo, πετρέλαιο. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα μήνυμα από την MSI. Δεν μας πολύ ενδιαφέρει, ευχαριστούμε πολύ. Και εδώ. Ωραία, φίλε, γιατί είναι έτσι. Δεν είναι πολύ μεγάλη. Με πρίξανε εδώ, θα είναι τεράστια, θα είναι τεράστια, θα είναι τεράστια. Σιγά μην είναι τεράστια. Άλλα πράγματα είναι τεράστια εδώ. That's what she said. Δεν μίλησα για σένα, φίλε. Άψογε. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Αρχικά πρέπει να ξεπηδώσουμε τις μαλάκια. Αυτά τα δύο. Ωραία, αυτά εδώ.
Να πούμε ότι αν τα βγάλεις αυτά και δεν είναι αποσπόμενα, τώρα δεν ξέρω αν είναι αποσπόμενα ή όχι, αλλά αν τα βγάλεις και τα σπάσεις, μετά δεν υπάρχει επιστροφή. Θα έχεις μια τρύπα να. Οπότε να είστε σίγουροι πριν τα κόψετε ή πριν τα σπάσετε, γιατί είναι κρίμα από το Θεό να χαλάσει το κουτάκι από πίσω. Δεν ξέρω πώς ακούστηκε αυτό τώρα. Πάρτε το όπως θέλετε. Τα βγάζεις λοιπόν αυτά, βάζεις την κάρτα. Αγάπη μου. Τη βάλω εγώ έτσι την κάρτα. Ωραίος. Και. Αυτό. Είναι ο ήχος. Ο ήχος της κάβλας. Τώρα τι κάνουμε. Βάζουμε το PCI εδώ πέρα. Ποιο να βάλουμε τώρα, Βάλτε, να βάλουμε αυτολές. Όχι, θα βάλω αυτό. Και το κάνουμε εδώ τα ράπρα. Είναι κάποια πραγματάκια, ρε παιδιά, τα οποία δεν μπορείς να τα αποφύγεις. Ας πούμε, αυτό δεν μπορώ να το αποφύγω τώρα. Πρέπει να φαίνεται λιγάκι έτσι αυτή η μαλακία. Δεν είμαστε και τίποτα expert, εντάξει, το προσπαθούμε. Εδώ ο Βάλτερ μας βοήθησε πάρα πολύ. Να πούμε ένα ευχαριστώ στα παιδιά. Οπότε δεν έμεινε τίποτα άλλο από το να πάρουμε το καλώδιο του τροφοδοτικού. Βάλτε στην πλίζα, βάλτε σε παρακαλώ πολύ. Ευχαριστώ. Εγώ, αστό. Και εδώ είναι το κουμπί. Όλη η μαγεία τώρα. Μην περιμένετε να το βλέπετε. 1, 2, 3. Δεν γυρνάει το φανάκι το πίσω. Θα τρελαθώ! Σαν Lamborghini είναι, ρε μαλάκες. Σαν Lamborghini είναι. Γιατί δεν λειτουργεί το πίσω φανάκι? Μαλάκα, μια χαρά μπαίνει. Α, έχει 3 πινάκια. Τρίπινο είναι, δεν είναι τετράπινο. Ωχ, δεν γίνεται τώρα για ένα φανάκι, ρε φίλε, να μην πάμε να το σετάρουμε. Όχι. Κάθε επεισάς έχουμε πει, έχει τέτοια θεματάκια. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα μια πατέντα πάλι. Έτσι μου έκανε καλό. Λοιπόν, μάγκες! Πυρουέτα. Είμαστε έτοιμοι, το φτιάξαμε. Είχαμε ένα θεματάκι με το κινητό, έκλεισε από μπαταρία. Δεν μας πτωεί όμως τίποτα, πάλι καλά, φίλε, δόξα τω Θεώ. Έκλεισε από μπαταρία όταν είχαμε ψιλοτελειώσει. Οπότε το έχουμε έτοιμο. Φτιάξαμε το φανάκι. Το φανάκι ουσιαστικά είχε ένα πρόβλημα. Δεν το είχαμε βάλει στη σωστή θύρα. Έπρεπε να το βάλουμε στο. Σε άλλη υποδοχή, τέλος πάντων, ναι. Και χωρίς να λέμε πολλά, όλα λειτουργούν πενάτα. Βλέπουμε και εδώ το LED. Έχει πάρα πολλά modes, ναι. Πάρα πολλά. Εγώ λογικά στο πράσινο θα το αφήσω γιατί έχω και πράσινο πληκτρολόγιο. Οπότε τι έμεινε, δεν έμεινε τίποτα. Έμεινε να το κάνουμε λίγο πιο καγκουρέτσι, λίγο να το. Ένα touch, παιδί μου, ένα touch καγκουριάς. Να βάλουμε τις MSI και τις Ryzen τα αυτοκόλλητα. Η MSI η RTX δεν είχε αυτοκόλλητα. Ποτέ δεν νομίζω δεν έχουν οι κάρτες. Οπότε βάζουμε αυτό. Βρήκαμε και τα slots για τους εδώ πέρα τα card reader. Ναι, τα card readers, πώς λέγονται αυτά, ρε? Κόλλησες. Card slots, ναι, ρε παιδί μου, αυτά ό,τι για να έχεις, ας πούμε, κάρτες μνήμης και τέτοια, τα βάζω εδώ πέρα πάνω, πενάτα γρήγορα και έγιναν. Μαλάκα, τα έχουμε βάλει όλα εδώ πένα. Ναι, λειτουργούν όλα άψογα. Οπότε βλέπετε δεν έχουμε RGB. Δεν έχει, δηλαδή έχει πολύ λίγα ημιτρική, ελάχιστα, κάτι φωτάκια. Ίσα σαν αυτό, να δείχνω ότι λειτουργούν οι RAM. Λοιπόν, αφήνω το κουτάκι να το δείτε, να καταβήξουμε 3-4 πλάνα, να ξαναπούμε ένα ευχαριστώ στον Βάλτερ. Παρακαλώ. Και στον Αντώνη, ο οποίος καπνίζει τώρα και δεν μπορεί να μπει στο πλάνο. Ελπίζω να μην το δει μάνος σε αυτό το βίντεο. Δεν το πεις αυτό. Αράξτε με το PC, κοιτάξτε το, δείτε το, απολαύστε το. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο και γουστάρετε έτσι κάτι διαφορετικό στο κανάλι. Ένα subscribe για να στηρίξουμε τη φασούλα και για να γίνουμε ακόμα περισσότεροι κουραμπιέδες. Και το καμπανάκι για να μένετε ενήμεροι για όποτε ανεβαίνει βίντεο. Αυτά, φιλάκια πολλά, απολαύστε το PC. Γεια χαρά. Χαίρετε και εσύ, μαλάκα. Γεια. Γεια.